French Patters Travel. Μια ομάδα νέων ανθρώπων με όραμα και φιλοδοξίες ήρθε να φέρει την αλλαγή στον τουρισμό. French Patters Travel. Εξαιρετικές προσφορές ονειρεμένων εκδρομών εσωτερικού, εξωτερικού, ημερήσεις και πολυήμερες. Με σεβασμό στον ταξιδιώτη προσφέρουμε την καλύτερη εξυπηρέτηση, φροντίδα και ασφάλεια. Γιατί για εμάς, καλύπτοντας σε κάθε διαδρομή την ασφάλεια αστικής ευθύνης και ατυχημάτων, το ταξίδι είναι ψυχαγωγία. Ταξιδέψτε μαζί μας για να απολαύσετε τις ομορφιές της χώρας μας και όχι μόνο, με επαγγελματισμό και με τα πολυτελή μας πούλμαν. Επιπλέον υπηρεσίες, ενοικιάσεις πούλμαν για κάθε είδους εκδήλωση, πάντα στη διάθεσή σας για να ικανοποιήσουμε όλες τις ταξιδιωτικές σας επιθυμίες. 3 Ναυάρχων 44 και Μεζόνος, τηλέφωνο 2610 22 67 62 ή στο 6974 593 078. Email info@frenchtravel.gr ή αλλιώς επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας για όλες τις ευκαιρίες www.frenchtravel.gr.